only city in the world founded by the Spartans, made the choice. Tell you about its athletes that was the most important witness of the Beijing Olympics. The face of Europa present on a euro that was taken from a vase made in Taranto in the 4th century before Christ. About the genius Arcada that invented the first flying machine in history, of its adventure, of its founder, Phalanto. Città figlia di Σπάρτα. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να βρίσκομαι εδώ τη στιγμή που έχετε το Δημοτικό σας Συμβούλιο. Πάνω απ' όλα έρχομαι με την ιδιότητα του πολίτη του Τάραντα, ο οποίος Τάρας είναι μια πόλη κόρη της Σπάρτης. Le uniche due città spartane al mondo sono Sparta madre, Taranto figlia. Οι δύο μοναδικές πόλεις σπαρτιάτικες στον κόσμο είναι η μητέρα Σπάρτη και η κόρη Τάρας. E in questa occasione noi siamo lieti di salutare tutti i fratelli spartani sperando che quanto prima si concluda il processo già in atto del gemellaggio fra le due importanti città. Είμαι πολύ ευτυχής να σας χαιρετήσω όλους και ελπίζω γρήγορα να τελειώσει η υπόθεση της αδελφοποίησης. Ποιος ο λόγος να κάνει αυτή την διαδρομή και να έρθει από το Τάραντα στη Σπάρτη? Come hai fatto questo viaggio da Taranto a Sparta? Allora, questo viaggio Αφού είναι από το Τάραντα, πρέπει κάποια στιγμή να έρθει στην πατρίδα του. Πόσο Σπαρτιάτες νιώθουν οι κάτοικοι του Τάραντα? Quanto si sentite spartani? al 100%, forse 110. Ίσως 110%. Poi questo progetto è stato accolto e organizzato anche da tutte le associazioni culturali di Taranto, tutte le associazioni sportive di Taranto e anche della provincia. Και επίσης το έχουν υιοθετήσει όλες οι ομάδες και του πολιτισμού και του αθλητισμού. L'associazione ICOS, che sono dei podisti di Taranto, ed è una lettera dei fratelli Tarantini ai fratelli Spartani. Ο Οίκος ήταν ένας μέγας αθλητής και αθλητήατρος της εποχής εκείνης, ο Οίκος. Και στο όνομα αυτού έχουν την ποδηλασία, την έχουν ονομάσει Οίκο. Και αυτοί λοιπόν οι ποδηλάτες από τον Τάραντα σας στέλνουν ένα μήνυμα. Ο τίτλος «Στην πορεία των Σπαρτιατών», που είναι και η διαδρομή που έκανε ο φίλος μας. Από τον Τάραντα στη Σπάρτη, ένας αόρατος δεσμός ενώνει τις γέες μας. Μια αρχαία ηχό αντυχεί στους ανέμους της Μεσογείου. Ο Φάλανθος μας χάρισε τη δύναμη, ο Οίκος μας δίδαξε την αξία. Η Σπάρτη μας έκανε παιδιά του θάρρους, της πειθαρχίας και της τιμής. Αδέρφια ποτέ χωρισμένα, ενωμένα με το αίμα και την ιστορία. Σήμερα στην οδό της επιστροφής ανανεώνουμε τον όρκο μας. Ο Τάραντας δεν ξεχνά. Ο Τάραντας θυμάται και γιορτάζει τη σπαρτιάτικη δόξα που ζει στις καρδιές και στις πράξεις. Σε αυτή τη διαδρομή της θάλασσας και της γης φέρνουμε τον χαιρετισμό στους μακρινούς αδελφούς που ποτέ δεν υπήρξαν ξένοι, που πάντα ήταν μέρος μας. Σπάρτη και Τάραντας, δύο ονόματα, μια μοίρα. Όποιος λαμβάνει αυτά τα λόγια να ξέρει πως ο δεσμός δεν σπάει, πως η αδελφοσύνη δεν διαλύεται, πως η καρδιά της Μεγάλης Ελλάδας χτυπά ακόμα δυνατά. Στο όνομα των Σπαρτιατών, στο όνομα του Τάραντα, ενωμένοι χθες, σήμερα και για πάντα. Νικητές. Είστε δωρείς, είστε η οικογένειά μας, είστε οι δικοί μας άνθρωποι, είμαστε η μαμά πατρίδα, επέτρεψέ μου να πω αυτό. Io lo sto piantando qui oggi da parte di tutti i tarantini. Αυτό είναι μια μεριά την οποία τη φέρνει εκ μέρους όλων των Ταραντίνων σε ανάμνηση του γεγονότος ότι ο Τάραντας ιδρύθηκε από τους Σπαρτιάτες και μάλιστα από τους Παρθενίες. Αυτό είναι νερό που έφερε από τον ποταμό Ευρώτα του Τάραντα, γιατί οι Παρθενίες μόλις πήγανε στον Τάραντα ονόμασαν το ποτάμι Ευρώτα.
This is Sparta!